της Ευρωπαϊκής Ένωσης σαν οικοδόμημα, σαν αρχιτεκτονική, σαν πολιτική των μονοπωλίων συνολικά. Η γραμμή ανάπτυξης του ΚΚΕ βρίσκεται στον αντίποδα της διαχείρισης που κάνουν σήμερα τα αστικά κόμματα στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη. Είτε κυβερνάνε είτε ετοιμάζονται να κυβερνήσουν. Έχουμε τη γνώμη ότι η καπιταλιστική ανάπτυξη υπηρετείται είτε με επιμήκυνση σε ό,τι αφορά το ζήτημα του χρέους, είτε με κούρεμα, όπως λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Θα έχουμε δηλαδή τα ίδια αποτελέσματα σε ό,τι αφορά την εργατική τάξη, τους αυτοαπασχολούμενους, τους αγρότες κτλ. Όσο παραμένουμε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε καθεστώς μόνιμης επιτήρησης με συγκεκριμένους δημοσιονομικούς δείκτες που ισχύουν από 1η-2014 για όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε βρίσκονται σε καθεστώς μνημονίων είτε όχι. Θυμίζω ότι μια σειρά μέτρα... Ναι, δεν έχετε προσέξει τον πόλεμο που γίνεται στο ΣΥΡΙΖΑ, λοιπόν, δεν πιάσατε τη φράση «αν ομιγέννητο βγει ο ΣΥΡΙΖΑ», γλώσσα λανθάνουσα. Κύριε Μιλιέ, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Θέλω να επανέλθω, επιτρέψτε μου κυρία εκπρόσωπε του ΚΚΕ. Το ομιγέννητο αναφέρεται από την πλευρά της κυβέρνησης, διότι η κυβέρνηση λέει ομιγένητο. Δεν αφορά την προσωπική μου ούτε θέση, ούτε στάση, ούτε τοποθέτηση. Επιτρέψτε μου να το ξεκαθαρίσω αυτό για να είμαι σαφής. Όπως και για εσάς είναι ομιγέννητο η Νέα Δημοκρατία να προπορεύεται του ΣΥΡΙΖΑ. Ομιγέννητο είναι. Πάντοτε θέτουμε τα ερωτήματα με βάση την οπτική καθενός που συνδιαλεγόμαστε. Το κόμμα μας λοιπόν λέει ότι πρέπει να δούμε το σύνολο της εικόνας. Τι συμβαίνει στο σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ανεξάρτητα από ποιες κυβερνήσεις είναι, σοσιαλδημοκρατικές, νεοφιλελεύθερες, τεχνοκρατικές κτλ. Προωθούνται μέτρα αντίστοιχου χαρακτήρα σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί έχει να κάνει με τις οικονομικές παραμέτρους της ανάπτυξης επιχειρηματικότητας. Σας θυμίζω εδώ ότι η Ευρωζώνη στο τελευταίο τρίμηνο του 2013 κατέγραψε μόλις 0,3 ανάπτυξη, που σημαίνει αυτό ότι επιδρά συνολικότερα σε ό,τι αφορά, καταλαβαίνετε, μια σειρά ζητήματα στον ανταγωνισμό και στην ανισομετρία των καπιταλιστικών οικονομιών. Από αυτή την πλευρά λοιπόν, το τι θα συμβεί στις 26 του μήνα μετά τις ευρωεκλογές πρέπει να απασχολήσει και να είναι το πραγματικό κριτήριο ψήφου για τους εργαζόμενους προς την πολιτικές εξελίξεις βλέπετε σε περίπτωση που ο ΣΥΡΙΖΑ προπορευτεί της Νέας Δημοκρατίας με μεγάλο ποσοστό τις πολιτικές, κοιτάξτε να δείτε, είμαστε ήδη και τώρα εξελίσσεται και πριν από αρκετούς μήνες και μέσα στην προεκλογική περίοδο εξελίξεις αναμόρφωσης του αστικού πολιτικού σκηνικού. Κόμματα, κινήσεις, διεργασίες,